Η έννοια του χρόνου έχει απασχολήσει τον άνθρωπο πιθανότατα από την πρώτη στιγμή, την πρώτη χρονική στιγμή της ύπαρξής του. Αν υφίσταται ο χρόνος, πώς υφίσταται, τι μετρά, ποια είναι η σχέση του με το παρόν, το παρελθόν και το μέλλον, ποια είναι η μονάδα μέτρησής του, ποια είναι η αναγκαιότητα μέτρησής του. Από τη φιλοσοφία και το μύθο ως την επιστήμη, οι θεωρίες που έχουν διατυπωθεί για τον χρόνο είναι πραγματικά αμέτρητες. Εμείς στο σημερινό αλλά και στο επόμενο επεισόδιο θα ασχοληθούμε με την έννοια του χρόνου στη μυθολογία και τη λαογραφία. Ας ξεκινήσουμε σήμερα από τη μυθολογία. Στην ελληνική μυθολογία είναι γνωστή η ταύτιση του χρόνου με τον θεό Κρόνο. Ο Τιτάνας Κρόνος, ο γιος του ουρανού και της Γαίας, αφού εκθρόνησε τον πατέρα του, ανέλαβε την απόλυτη εξουσία της κυριαρχίας του σύμπαντος. Μαζί με την αδελφή του, τη Ρέα, απέκτησαν 6 παιδιά, τους γυρεότερους μετέπειτα Ολυμπίους θεούς, αλλά εξαιτίας μιας παλαιάς προφητείας που έλεγε ότι ο Κρόνος θα βρει θάνατο από δικό του παιδί, ο Τιτάνας άρχισε να τρώει ένα-ένα τα παιδιά που γεννούσε η Ρέα. Η συνέχεια της ιστορίας είναι γνωστή. Η Ρέα ξεγέλασε τον Κρόνο όταν γέννησε το Δία και αντί για το νεογέννητο βρέφος του έδωσε να καταπιεί μία μεγάλη πέτρα. Ο Δίας, προστατευμένος στο σπήλαιο δικταίο Άντρο στην Κρήτη, μεγάλωσε με τη βοήθεια των νυμφών, προστατεύθηκε από τους Κουρίτες, ανδρώθηκε από την Αμάλθεια και όταν έφτασε στην κατάλληλη ηλικία επαναστάτησε εναντίον του πατέρα του ουρανού και πυροδότησε τη γνωστή σε όλους τιτανομαχία, η οποία αφού διήρκησε 10 χρόνια είχε σαν αποτέλεσμα ο Δίας να αναλάβει την ανώτατη θεϊκή εξουσία. Εμείς από αυτόν τον μύθο θα σταθούμε στα σημεία τα οποία σχετίζονται και μας αφορούν σε σχέση με το θέμα του χρόνου. Καταρχάς να πούμε ότι ο συσχετισμός, η ταύτιση του χρόνου με τον Κρόνο δεν ήταν αυτονόητη από τα παλαιότερα χρόνια. Ξεκίνησε από τα Αλεξανδρινά κυρίως χρόνια. Ο Πλάτων, αν και είναι γνωστό ότι στο έργο του περισσώζει, θα λέγαμε, πλήθος από ανακριβείς ετυμολογίες, δηλαδή ως επιτοπλίστων παρετυμολογίες, ωστόσο σίγουρα αξίζει να αναφέρουμε ότι στο έργο του Κρατήλος παρουσιάζει δύο ενδιαφέρουσες όψεις ετυμολογικές της λέξης Κρόνος. Από τη μία πλευρά τον ταυτίζει με τη ροή και με την κίνηση. Από την άλλη πλευρά τον ταυτίζει με την καθαρότητα, την νεότητα, την αγνότητα, ως λέξη προερχόμενη από τη λέξη κούρος, που σημαίνει νέος, καθαρός, κατά μία άλλη έννοια. Ετυμολογικά βέβαια να πούμε ότι η ορθή ερμηνεία θέλει τη λέξη Κρόνος να προέρχεται μάλλον από το ρήμα κρένο, που σημαίνει εκτελώ, εκπληρώνω. Ωστόσο αυτή η έννοια του πάναγνου, του υπέρτατου, του αμόλυντου όντως, του αμόλυντου θεού Κρόνου, φαίνεται ότι ενισχύεται ακόμα περισσότερο από τον Πρόκλο. Ο Πρόκλος, όπως είναι γνωστό, είναι ένας από τους σημαντικότερους διανοητές της νεοπλατωνικής φιλοσοφίας. Μάλιστα είναι πολύ γνωστός για τους υπομνηματισμούς του στο έργο του Πλάτωνα, ενώ υπήρξε για πάρα πολλά χρόνια έως το θάνατό του και επικεφαλής της νεότερης εκδοχής της Ακαδημίας του Πλάτωνα, που πρέπει να πούμε ότι ανέλαβε τη σχολαρχία της ήδη από νεότατη ηλικία, από την ηλικία των 25 ετών. Ο Πρόκλος λοιπόν στα σχόλιά του στον Κρατήλο παρουσιάζει τον Κρόνο ως τον υπέρτατο νου που δίνει υπόσταση σε κάθε νοητικό όν και διαφοροποιείται από τον ισιώδιο Κρόνο με την τερατώδη μορφή, ο οποίος κατατρώει τα παιδιά του, θυμίζοντας έτσι και τον χρόνο, ο οποίος αναλώνει τις ώρες των ανθρώπων, οδηγώντας τους σταδιακά προς το θάνατο. Ο Ισιώδιος Κρόνος είναι ένας ανελαίητος τιτάνας με τρομερή όψη, μάλιστα ο Ισίωδος τον αναφέρει ως αγγυλομύτη, που κρατάει ένα δρεπάνι στα χέρια, έτσι εμφανίζεται στις περισσότερες εικονογραφήσεις τις παλιές. Το δρεπάνι είναι σύμβολο της σοδιάς, καθώς θεωρούνταν ήδη από τα παλαιότατα χρόνια ως προστάτης της σοδιάς και της συγκομιδής. Το δρεπάνι ωστόσο θυμίζει και τον τρόπο με τον οποίο ο Κρόνος απέσπασε την εξουσία από τον πατέρα του, αφήνοντας να ενωνηθεί
σε μία, θα λέγαμε, συνεκδοχική ερμηνεία του συμβόλου, ότι όπως ο χρόνος περνά απαρατήρητος για όσους διασκεδάζουν, για όσους περνούν ανέμελα, έτσι και ο Κρόνος πέρασε απαρατήρητος από τον πατέρα του τον ουρανό, ευνηδιάζοντάς τον και ευνουχίζοντάς τον λίγο πριν εισμίξει με τη γαία. Αντίθετα τώρα, ο πλατωνικός και νεοπλατωνικός Κρόνος είναι η υπέρτατη εκείνη, η καθαρότατη, η αμόλυντη ύπαρξη που υπερέχει όλου του νοητικού κόσμου, που είναι η αιτία όλου του νοητικού κόσμου. Είναι ο καθαρός νους, ο κορώνους, εξού και Κρόνος, ο οποίος εγκατέστησε εαυτόν στην πατρική σιγή, όπως λέει ο Πρόκλος, και διαφοροποιείται από όλους τους επιμέρους νοητικούς θεούς ως νοητός ο ίδιος έναντι αυτών, σύμφωνα πάντα με την ερμηνεία του Πρόκλου. Στα σχόλιά του επίσης, στον Κρατήλο Πρόκλος, αναφέρει ότι ο Κρόνος, ο οποίος γίνεται αντιληπτός στις ψυχές των ανθρώπων μέσω του νοός, διαφοροποιείται επίσης από τον Φάνη. Ο Φάνης είναι μία από τις δημιουργικές αρχές του σύμπαντος κατά την ορφική κοσμογονία και παρουσιάζεται ως νους ακίνητος και νοητός, αλλά διαφοροποιείται επίσης και από τον ουρανό, ο οποίος επίσης στην ορφική κοσμογονία παρουσιάζεται ως νους που μπορεί και να κινείται αλλά και να είναι ακίνητος, δηλαδή να είναι και νοητικός αλλά και νοητός. Οι ορφικοί βέβαια συχνά ταυτίζουν τον Κρόνο με τον Φάνη, αλλά και με τον Τιτάνα Οφίωνα. Στην ορφική κοσμογονία πρέπει ωστόσο να πούμε ότι η διήγηση για την έννοια αλλά και το μυθολογικό πρόσωπο του χρόνου είναι κάπως διαφοροποιημένη. Ο χρόνος εδώ έχει μία αυτοτελή, μία αυθύπαρκτη υπόσταση, είναι ανέτιος και έχει μορφή φιδιού. Ένα φίδι το οποίο έχει 3 κεφάλια. Το ένα κεφάλι είναι ένα ανθρώπινο και συνήθως είναι το κεφάλι ή του Κρόνου ή του Ηρακλή στις αναπαραστάσεις και στις περιγραφές. Το δεύτερο είναι κεφάλι Ταύρου και το τρίτο κεφάλι Λέοντος. Συνοδός του χρόνου κατά την ορφική κοσμογονία, η σύντροφός του είναι η ανάγκη και επίσης συμβολίζεται με την όψη φιδιού. Σύμφωνα λοιπόν με την ορφική αυτή κοσμογονία και θεογονία, ο χρόνος και η ανάγκη τυλίχτηκαν γύρω από το κοσμικό αυγό. Το κοσμικό αυγό είναι, θα λέγαμε, το αρχετυπικό σύμβολο της γέννησης του σύμπαντος στην ορφική θεογονία και κοσμογονία. Και πρέπει να πούμε ότι αυτό το σύμβολο το συναντάμε και σε άλλες θρησκευτικές παραδόσεις, όπως είναι οι περσικές ή η εβραϊκή παράδοση ή η αιγυπτιακή παράδοση με την Ίβιδα, η οποία θεωρείται προσωποποίηση του θεού Θόθ, του αιγυπτιακού θεού Θόθ, αλλά και στα ποιητικά κείμενα των Βεδών. Σύμφωνα λοιπόν με την ορφική κοσμογονία, ο χρόνος και η ανάγκη τυλίχθηκαν γύρω από το κοσμικό αυγό και το έσπασαν, δημιουργώντας έτσι το σύμπαν, το ταξινομημένο σύμπαν, γη, ουρανό και θάλασσα. Έτσι κατά μία έννοια ο χρόνος ξεκινά αμέσως με τη δημιουργία του σύμπαντος. Αντίστοιχη του ορφικού χρόνου είναι η μορφή της φοινικικής κοσμογονίας Ούλομ. Αυτή η μορφή εμφανίζεται στην εβραϊκή παράδοση ως Όλαμ, ενώ όπου αναφέρεται στα ελληνικά χειρόγραφα παρουσιάζεται εξελληνισμένα με τον όρο Ουλωμός. Αντίστοιχη επίσης μορφή του ορφικού χρόνου είναι και η θεότητα που εμφανίζεται στα βεδικά κείμενα, στα ποιητικά κείμενα των Βεδών, μαζί με την αντίστοιχη διήγηση του κοσμικού αυγού, η θεότητα Κάλα. Ενώ αντίστοιχη επίσης με τον ορφικό χρόνο είναι και η θεότητα, η περσική θεότητα του αιώνιου χρόνου, ο Ζόρβαν ή Ζούρβαν Ακαράνα. Πιο κοντά βέβαια στην έννοια του χρόνου και του χώρου της ελληνικής μυθολογίας και ειδικότερα της ορφικής κοσμογονίας φαίνεται ότι είναι οι 3 φοινικικές κοσμογονίες όπως έχουν περισωθεί, στη μία εκ των οποίων όπως είδαμε ο χρόνος παρουσιάζεται ως ούλομ.
Παραδόσεις σχετικές υπάρχουν και στην Αίγυπτο με τον Χέχ της Ογδοάδας, δηλαδή της ομάδας εκείνων των θεών που προσωποποιούν το χάος προ της δημιουργίας, ο οποίος εμφανίζεται με τη μορφή βατράχου, ενώ η συνοδός του, η σύντροφός του, εμφανίζεται με τη μορφή φιδιού. Εδώ ας θυμηθούμε το αντίστοιχο δίδυμο χρόνος και ανάγκη της ορφικής κοσμογονίας. Οι Ρωμαίοι αργότερα ταύτισαν τον Κρόνο με τον Σατούρνους, ο οποίος εμφανίζεται και υπό την επιρροή του ορφισμού ως ένας δίκαιος και σοφός βασιλιάς. Μάλιστα ο Ρωμαίος ποιητής του 3ου αιώνα, ο Ιουστίνος, τον παρουσιάζει ως τον πρώτο ηγεμόνα, τον πρώτο βασιλέα των αυτοχθόνων κατοίκων της του προ-ρωμαϊκού πληθυσμού της Ιταλίας των Αβοριγίνων, ενώ ο Σατούρνος παρουσιάζεται επίσης και ως θεός προστάτης της οδιάς και της συγκομιδής κυρίως των καρπών του καλαμποκιού. Και εδώ επίσης να θυμηθούμε αντίστοιχα ότι και ο Κρόνος από τα παλαιότατα χρόνια μνημονεύεται και εορτάζεται από τους αρχαίους ως θεός της οδιάς και της συγκομιδής. Στη ρωμαϊκό λοιπόν πολιτισμό, στη ρωμαϊκή παράδοση βλέπουμε ότι ο Σατούρνους δεν είναι όπως στην ελληνική παράδοση ο ανελαίητος τιτάνας που τρώει τα παιδιά του. Προς τιμήν του Σατούρνους οι Ρωμαίοι τελούσαν τα Σατουρνάλια, μια ξέφρενη γιορτή αντίστοιχη με τα κρόνια των Ελλήνων προς τιμήν του Κρόνου. Τα Σατουρνάλια γίνονταν το Δεκέμβριο, στις 17 Δεκεμβρίου, αργότερα εξακολουθούσε η γιορτή να παρατείνεται ως τις 23 ή τις 25 Δεκεμβρίου κατά το Ιουλιανό ημερολόγιο. Κατά τη διάρκεια αυτής της γιορτής, το πιο χαρακτηριστικό ήταν ότι γινόταν αντιστροφή των ρόλων μεταξύ κυρίων και δούλων. Αυτή την αντιστροφή βέβαια τη βρίσκουμε και σε άλλες παραδόσεις και στην ελληνική, όπως στις εορτές των Ανθεστηρίων ή των Ιακυνθίων, όπου υπήρχε δυνατότητα να συντρώγουν εκείνες τις ημέρες τις εορταστικές δούλοι και κύριοι στο ίδιο τραπέζι. Στη διάρκεια λοιπόν των Σατουρναλίων οι δούλοι υπηρετούνταν από τους κυρίους. Άλλαζε τα δεδομένα θα λέγαμε ο ίδιος ο χρόνος. Τα Σατουρνάλια επίσης συνοδεύονταν από καρναβαλικές εκδηλώσεις με βασιλιά Καρνάβαλο, ο οποίος έδινε μάλιστα εντολές οι οποίες έπρεπε να εκτελεστούν, ενώ ο κόσμος συνήθιζε να ανταλλάσσει δώρα όπως ακριβώς κάνουμε εμείς κάθε πρωτοχρονιά. Τα Σατουρνάλια των Ρωμαίων είναι τα αντίστοιχα κρόνια των Ελλήνων. Τα κρόνια τελούνταν τον μήνα Εκατομβεώνα. Ο Εκατομβεών είναι ο πρώτος μήνας του Αττικού ημερολογίου και όχι τυχαία ονομαζόταν την εποχή του Θησέα ως Κρονιών. Οι δύο λοιπόν αυτές γιορτές, Σατουρνάλια και Κρόνια, είναι στην ουσία γιορτές που αναφέρονται στην έναρξη του έτους, στην αρχή του έτους. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έχουν κληροδοτήσει πλήθος από συνήθειες, από ήθη, από έθιμα, τα οποία τηρούνται μέχρι και σήμερα από τους λαούς σε όλη τη γη, κατά την εποχή που εορτάζουν την είσοδο του νέου έτους ή γενικότερα τη μετάβαση από μία εποχή, από το τέλος μιας εποχής στο κατόφλι μιας επόμενης.